Πόδισε. Πόδισε. Ανεβαίνετε. Και εσείς σαν το τίνο είναι. Είναι πάνω. Νομίζω λέει Βρίδαμπερ κάπου. Του Τίνου λέει Βρίδαμπερ. Αναπνέουσα, η δικιά μου δεν είναι. Πώς έβαλες τη δικιά μου, γι' αυτό σου λέω. Γιατί εγώ είχα κάτι πατατάκια την άλλη φορά. Α, ναι. Ναι, ίδια, ακριβώς ίδια. Σαν το τίνο είναι. Ακριβώς ίδια. Εντάξει, το κατηγόρι θα άδεικα το Θα το ζητήσει. Ποιος είναι? Και μου δει κανείς. Πάμε και κανένα βίντεο να κλείσει. Βίντεο έκανα τώρα, αυτό να πώς το πάει. Το καπετανάει πολύ ωραία. Έχει λίγο αεράκι. Ναι, λίγα εκεί μέσα. Θα μας πάει χειρότερα. Είναι χαρά. Πρόσεχε το κύμα, πρόσεχε το κύμα.